Έχασα το χέρι μου σε ηλικία 2 μηνών. Υπήρξε ένα από τα θύματα του Τσέρνομπιλ με μια μορφή επιθετικού καρκίνου. Μετέβηκα στη Βοστόνη και χειρουργήθηκα, ακροτηριάστηκα. Έκανε το θυμό του δύναμη, στάθηκε στα πόδια του και σήμερα σε ηλικία 32 ετών είναι ένας από τους καλύτερους πυγμάχους της χώρας και ο μοναδικός μονόχειρας πυγμάχος στον κόσμο. Ο Βαγγέλης Χατζής ανεβαίνει στο ρινγκ χωρίς να υστερεί σε τίποτα από τους αρτιμελείς αντιπάλους του. Κάθε φορά είναι για εκείνον μια επίπονη προσπάθεια, μια μάχη πρώτα με τον εαυτό του. Πολύ δύσκολο. Κάθε φορά εγώ, αν υποθέσουμε, γιατί αγωνίζομαι μόνο με αρτιμελείς επαγγελματίες πυγμάχους, για να μπορέσω να τα αποκριθώ πρέπει να είμαι 2 και 3 φορές πιο προπονημένος από αυτούς. Οπότε σίγουρα κάθε προετοιμασία μου έχει και την ανάλογη επιβάρυνση. Η αναπηρία του Βαγγέλη ως θύμα του Τσέρνομπιλ ήταν ο λόγος για τον οποίο βίωσε από νωρίς τον αποκλεισμό. Ως παιδί εισέπραξε άρνηση και επικριτικά σχόλια από μια κοινωνία που δεν δεχόταν τη διαφορετικότητα. Υπήρχε bullying, χαρακτηρισμοί από τα άλλα παιδιά κτλ. Σίγουρα εντάξει, αυτό με θύμωνε μέσα μου. Ήμουν ένα και αντιδραστικό παιδί από μικρός, επαναστάτης θα έλεγα, και δεν το δεχόμουν, αντιδρούσα. Σε δυνάμωσε ταυτόχρονα. Σίγουρα, ό,τι δεν σε σκοτώνει σε κάνει πιο δυνατό. Στην Αγγλία γνώρισε τον προπονητή του, τον άνθρωπο που τον προέτρεψε να ασχοληθεί με την πυγμαχία. Έκανε τα πρώτα του βήματα στο Νότιγχαμ, που θεωρείται η μητέρα πολλών παγκόσμιων πρωταθλητών. Είναι ζωή, είναι πνοή, είναι τέχνη, είναι ζωγραφική, είναι όλα μαζί, είναι η ίδια μου η ζωή. Και είναι και φυσικά και δύναμη. Δύναμη στο να μην τα παρατάς ποτέ, δύναμη στο να πηγαίνεις μπροστά, δύναμη στο να πέφτεις και να σηκώνεσαι, δύναμη στο να δίνεις κουράγιο και δύναμη και στους άλλους που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Κόντρα σε κάθε εμπόδιο, έχοντας μετατρέψει μια κινητική αδυναμία σε κινητήριο δύναμη, ο Βαγγέλης Χατζής αποτελεί λαμπρό παράδειγμα γενναιότητας και ψυχικού μεγαλείου.